φωκαίων στρατευσάντων εις δωρεάς, τη Λακεδαιμονίων Μητρόπολην, Βοηών και Κιτίνιων και Ερηναίων. Έτσι μνημονεύει το Βοηών ο Θουκυδίδης, μία από τις 4 δωρικές πόλεις που είναι της ίδιας ρίζας με το Βόιο. Εδώ στην άκρη της Ελλάδας, όπου η Δυτική Μακεδονία συναντά την Ήπειρο και η Κρετεή Πίνδος σαν τεράστιο οχταπόδι απλώνει τα πλοκάμια της, φορτωμένα με δάση και κρεμαστές νεροσυρμές, ορθώνεται το Βόιο. 45 χιλιόμετρα είναι το μήκος του. Αρχίζει από τον νομό Καστοριάς, στην περιοχή του Νεστορίου. Περνάει από τον νομό Κοζάνης και κατηφορίζει και τερματίζει στον νομό Γρεβενών. Το Βόιο έχει τα δικά του χρώματα, τα δικά του σχήματα, τη δική του ιστορία, τους δικούς του ανθρώπους. Εδώ το μεγαλείο της φύσης σε θαμπώνει. Θαρής και γλύκανε ο τόπος και ξεπετάχτηκαν από τα σπλάχνα του παρθένα δάση, ορμητικά ποτάμια, παραμυθένοι καταράχτες και χιλιόχρονα λουλούδια. Στο Βόιο η ομορφιά δεν περιγράφεται, αποδεικνύεται. Βαλμένες στη σειρά υψώνονται οι υψηλές κορυφές του. Ο ζουπανιώτικος αηλιάς με τα πυκνά δάση και τα γρήμια του. Το δατελωτό κρυμίνι με τα βαθιά φαράγγια. Το πετρίτσι με τα ακόνια του. Ο πύργος που ρίχνει τους γκρεμούς του στη μεριά της παλιάς Κωτήλης. Και ο απομονωμένος τάλιαρος με τις νεροσυρμές και τα παλιοχώρια του. Κυρίαρχη της περιοχής, ο μεγαλοπρεπής Αλιάκμονας, ο Μακεδόνας ποταμός και το βουερό ποτάμι του Πραμόριτσα που με το τρομερό του υδάτινο διάβα χαράζουν φαράγγια, ποτίζουν χωράφια, κινούν νερόμυλους, μαστορεύουν τοπία και γίνονται ταξιδευτές. Η πολυμορφία που χαρακτηρίζει το ορεινό ανάγλυφο του Βοήου με τα μαυρόπευκα, τις οξιές, τα αλπικά λουλούδια και τα ποτάμια δημιουργεί ένα ιδανικό περιβάλλον όπου βρίσκουν καταφύγιο λύκοι, ζαρκάδια και η καφετιά αρκούδα. Χαμένα στα δάση, στις βοσκές, στα τραγούδια των μαστόρων και της ξενιτιάς ξεδιπλώνουν την ιστορία τους τα φημισμένα μαστοροχώρια. Η πέτρινη φύση του εδάφους οδήγησε ένα μεγάλο ποσοστό του ανδρικού πληθυσμού να ασκήσει το επάγγελμα του χτίστη, του πελεκητή. Εκείνοι οι άνθρωποι το είχαν στο αίμα τους να προκόβουν. Είχαν γερό κορμί, γερή καρδιά, σίγουρο μάτι. Οι παρέες των μαστόρων έφευγαν την άνοιξη για δουλειές που είχε κλείσει από πριν ο πρωτομάστορας. Πριν από το ξημέρωμα ξεκινούσαν βουβοί, αμίλητοι οι μαστόροι, με τα ζώα και τα παιδόπουλα. Οι συγγενείς τους ακολουθούσαν ως το γύρισμα του δρόμου, στον κλαψόνδαντρο για να τους ξεπερβοδίσουν. Και οι γυναίκες άφηναν να τρέχει νερό για να ξαναβρούν οι άντρες το δρόμο του γυρισμού. Ανάθεμά του βασιλιά και το βεζίρι Αντάμα που έδωσαν τον ορισμό να φύγουν οι μαστόροι. Κυρία μου, να πιάσει μια βροχή και ένα βροχοχαλάζι, να κατεβάσει ο ποταμός, να πάρει το γιουφύρι για να χαρώ το γιώκα μου, το μονοκανακάρι.
Ο κορμός του βοήου με τα κλαδιά και τα παρακλάδια του ήταν χαραγμένος με λιθόστρωτα μονοπάτια, τις λεγόμενες στράτες, οι παζαρόστρατες. Αυτές τις στράτες που ενώνονταν με ένα τεράστιο δίκτυο δρόμων ακολουθούσαν τα μπουλούκια των μαστόρων, οι ζωγράφοι, οι ξυλογλύπτες, οι κερατζίδες με τα εμπορεύματά τους και οι ξενιτεμένοι. Οι παζαρόστρατες αυτές που ανέβαιναν καγγελωτά στα βουνά και περνούσαν τα ποτάμια με τα πετρογέφυρα ήταν η επικοινωνία των ανθρώπων με τα χωριά και τις πόλεις, αλλά και με τα βοσκοτόπια, τα χωράφια και τους νερόμυλους. Οι στράτες αυτές συντηρούνταν συστηματικά και πολλές φορές με προσωπική εργασία. Όμως οι καιροί άλλαξαν. Οργανώθηκαν οι συγκοινωνίες, ανοίχτηκαν δρόμοι. Τα μεταφορικά μέσα μείωσαν τις πολύωρες ή πολυήμερες αποστάσεις και τα μονοπάτια ξεχάστηκαν, χορτάριασαν. Ύστερα ήρθε η πυκνή βλάστηση, τα τύλιξε και τα άφησε στη λησμονιά. Μόνο κάποιοι κτηνοτρόφοι σήμερα τα περπατούν και κάποιοι παλιοί μιλονάδες και κερατζίδες διηγούνται τις ιστορίες και τους θρύλους τους. Άιτι περνάτα βλάνα βλάμι πέρνα αυτά καημένα βλάνα βλάμι όρεν αυτά τα μόνο ο πάτια κι αλήφω τώρα βλαμίνδε εντάπε ένας. «2007 μετά Χριστόν, στο απάβγασμα της τρίτης χιλιετίας, η οικολογική κίνηση του νομού Κοζάνης κάνει έρευνα, εντοπίζει τα μονοπάτια, τα καταγράφει, τα μελετά και αρχίζει τον καθαρισμό και τη σήμανσή τους, καθιστώντας το Βόιο παράδεισο για τους εξερευνητές. Έτσι ο τόπος γεμίζει από ιδέες για ταξίδια προς τα χωριά. Πεζοπορίες σε μονότοξα και πολύτοξα πέτρινα γεφύρια και ορειβασίες στις κορυφές του Βοήου και σε τοπία παραμυθένια που δεν τα βάζει ο νους. Μία από τις παλαιότερες πόλεις του Βοήου είναι το ιστορικό Τσοτήλι, το οποίο ήταν ανέκαθεν μεγάλο εμπορικό κέντρο. Το 1873 η Μακεδονική φιλεκπαιδευτική αδελφότητα στην Κωνσταντινούπολη, αφού πέτυχε την έκδοση αυτοκρατορικού φερμανιού, θεμελίωσε την περίφημη σχολή Τσοτηλίου,
η οποία απέκτησε μεγάλη φήμη. Σήμερα στην πόλη συναντάς έξοχα δείγματα της παραδοσιακής της αρχιτεκτονικής. Χτισμένα στη σειρά, στη δεξιά όχθη του Πραμόριτσα και περιτριγυρισμένα από δάση βελανιδιάς, προβάλλουν τα χωριά Κρημίνη και Ροδοχώρη. Ένα ξέσπασμα φωτεινότητας, χρωμάτων και παράδοσης στα τυλίγη. Οι γραφικές πλατείες, η αρχιτεκτονική των σπιτιών και η φιλοξενία των κατοίκων τα κάνουν να ξεχωρίζουν. Στην είσοδο του Κρημινίου, τον Πραμόριτσα, δρασκελνάει ένα πεντάτοξο πέτρινο γεφύρι που χτίστηκε το 1802 για να συνδέσει το Κρημίνι με τη Λούβρη και το Τσοτήλι. Χορηγός του έργου ήταν ο ιερέας του Κρημινίου, Παπαστέριος. Από την κεντρική πλατεία του Ροδοχωρίου ξεκινάει το σηματοδοτημένο από την ομάδα της οικολογικής κίνησης μονοπάτι που οδηγεί μετά από 1 ώρα περίπου στο γεφύρι του Τσούκαρη. Το 1890 ο ξενιτεμένος Ροδοχωρίτης Δημήτριος Τσούκαρης έστειλε από την Κωνσταντινούπολη το ανάλογο χρηματικό ποσό για να χτιστεί ένα μεγάλο πεντάτοξο γεφύρι που θα συνδέει το Ροδοχώρι με το Τσοτήλι και θα απαλλάξει τους κατοίκους από τα ποταμίσια καμώματα του Πραμόριτσα. Το γεφύρι βρίσκεται σε μια περιοχή με ολιώδη βλάστηση, σε απόσταση 2,5 περίπου χιλιόμετρων από τον οικισμό του Ροδοχωρίου. Η μεγαλύτερη καμάρα, στην οποία ήταν εντυχισμένη και η χρονολογία χτίσης του γεφυριού, κατέρευσε το 1955 από τη διάβρωση του βάθρου της. Στο διάβα του Παλιωμάγερο βρίσκονται τα χωριά Κορυφή και Χρυσαυγή. Η διαδρομή προς τη Χρυσαυγή είναι αξεπέραστη. Εδώ η φύση παραθέτει την πιο εντυπωσιακή της εκδοχή. Από το 1931, φύλακας της περιοχής που ονομάζεται Γεφύρια, το πέτρινο εικονοστάσι του Αγίου Νικολάου, έργο του μεγάλου κάλφα Γεωργίου Λάζου, γνωστός ως Βράγκας. Λίγο πιο κάτω, σε μια στενοποριά της Βάθιας, ένα μονότοξο γεφύρι ζεύγει το ορμητικό ρέμα και ενώνει την Κορυφή με τη Χρυσαυγή. Το γεφύρι χτίστηκε τον Ιούλιο του 1795. Τούτο μαρτυρεί η λιθανάγλυφη επιγραφή στολισμένη με ρόδακες που βρίσκεται εντυχισμένη στη Νέα Γέφυρα. Σε υψόμετρο 820 μέτρα βρίσκεται χτισμένη η Χρυσαυγή, η παλιά Μυραλή. Ένα χωριό βουνίσιο, καθαρό μαστοροχώρι από τα παλιά χρόνια. Εξάλλου η πέτρινη αρματοσιά των σπιτιών της το μαρτυρεί. Το χρόνο
αριστοτεχνικά μαστορεμένη στα 1909 από τον Κάλφα Βράγκα, η είσοδος του κημητηρίου της Χρυσαυγής. Πάνω ο μεγάλος Κάλφας έβαλε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και στο τόξο της εισόδου την φιλοσοφημένη επιγραφή «Αιώνια πολιτεία του μέλλοντος». Κάτω από τη Χρυσαυγή κυλάει τα ορμητικά νερά του το Παλιομάγερο, παραπόταμος του Πραμόριτσα. Το άγριο κλειστό τοπίο, ο ρόχθος του ποταμού, ο νερόμυλος και το πέτρινο γεφύρι που θρονιάστηκαν επίμονα σε αυτό το κομμάτι της Χρυσαυγής, αποπνέουν αρμονία γραμμών και χρωμάτων, λιτότητα και ομορφιά. Με ένα άλμα 14 μέτρων δασκελνάει το ποτάμι το μονότοξο γεφύρι, τεινάζοντας την πέτρινη ράχη του στα 10 μέτρα. Μια παλιά παράδοση αναφέρει ότι το γεφύρι χτίστηκε το 1854 με έξοδα ενός ληστή, του Νικολάου Ζάμπρου, από το Πολυνέρι Γρεβενών. Σε μια καταδίωξή του από τα αποσπάσματα δεν κατάφερε να περάσει το ρέμα που εκείνη την ημέρα ήταν πλημμυρισμένο και ζήτησε από τους χρυσαβιώτες να τον κρύψουν. Ως αντάλλαγμα χρηματοδότησε την κατασκευή του γεφυριού και παρατηρούσε το έργο κρυμμένος στο νερόμυλο. Το γεφύρι του Παλιομάγειρου, η μεγάλο γεφύρι της Χρυσαυγής, χτίστηκε από τους χρυσαβιώτες Ευθύμιο Ζούλα και Αθανάσιο Πούλιο και συνέδεε τον οικισμό της Χρυσαυγής με τον Πεντάλοφο και το Δήλοφο. Την πλατεία του μικρού οικισμού Τριάδα ξεκινάει το σηματοδοτημένο μονοπάτι που οδηγεί μετά από μιας ώρας πεζοπορίας στο πετρογέφυρο. Θρύλοι παλιοί ζώνουν το χτίσιμο του γεφυριού και τον ορμητικό χήμαρο που ζεύγει. Λέγεται ότι ο Πέτρος, γιος ενός Δελοφίτη, προσπάθησε να περάσει σε αυτό το σημείο το φουσκωμένο χήμαρο. Το ορμητικό νερό όμως τον παρέσυρε και τον έπνιξε. Το γεφύρι που χτίστηκε στα 1810 ονομάστηκε Πετρογέφυρο. Το μήκος του τρίτοξου γεφυριού φτάνει τα 30 μέτρα και το ύψος της μεγάλης καμάρας του τα 4 και 30 μέτρα. Μοιρασάνη λέγονταν παλιά το χωριό της Μόρφης, που βρίσκεται χτισμένη σε περίοπτη θέση με καταπληκτική θέα προς το Βόιο και το Σμόλικα. Τη Μόρφη με την περιοχή της Τσούκας τα χωρίζει το ποτάμι της Πραμόριτσας και τα ενώνει ένα βαρύ δίδοξο γεφύρι. Το μονοπάτι που συνδέει το γεφύρι με τον οικισμό της Μόρφης ξεκινάει από την πλατεία του χωριού. Το γεφύρι της Τσούκας χτίστηκε το 1720 με δαπάνη που διέθεσε το αρματολίκι της περιοχής. Είναι το παλιότερο χρονολογημένο γεφύρι του Βοήου.
πέτρινες κορμοστασιές, δασκελίες του δέους. Πρωτομάστοροι, ασπούδαχτοι, σπουδαίοι, δάμασαν τους άγριους θεούς των ποταμών και σαν παλιά τοιχογραφία διηγούνται πέτρα την πέτρα τους αλόκοτους θρύλους που ζώνουν τα υγρά τους θεμέλια και ιστορούν για το πως η ανάγκη γίνεται σπουδή τέχνης και ομορφιάς. Χωρισμένο σε δύο συνοικίες είναι το πανέμορφο Δήλοφο. Παλιά το λέγανε Λιμπόχοβο. Πότε με τα καθημερινά του και πότε με τα κυριακάτικά του, το Δήλοφο είναι πάντα όμορφο και λαμπερό. Είναι ένα κομμάτι ανέπαφης φύσης και παραδοσιακής αρχιτεκτονικής. Το χωριό, αρμονικά ενταγμένο στο τοπίο της πλαγιάς, κατηφορίζει με τα πέτρινα σπίτια του και τους φιλόξενους ανθρώπους, ως κάτω την εκκλησία της κοιμήσεως της Θεοτόκου, ενώ γύρω του δάση βελανιδιάς και βουνά προστατεύουν την πέτρινη συμφωνία του. Ο κόσμος της φύσης που περιβάλλει τον Πεντάλοφο, το παλιό Ζουπάνι, είναι γεμάτος καρδιά και ζωή, που ξεκινάει από την Κλαντίσκα, περνάει από τα πέτρινα σπίτια και πέφτει πάνω στους λευκούς τρούλους της Αγετριάδας και στους μπαξέδες της. Ο Πεντάλοφος του ξακουστό Ζουπάνι, που το περιβάλλουν σειρές από λόφους και βουνά, αποτελείται από 3 συνοικίες. Βλέποντας τα σπίτια του από μακριά, θα ρίξω ότι είναι χτισμένα το ένα πάνω στο άλλο. Ο Πεντάλοφος είναι το χωριό των ξακουστών μαστεροκαλφάδων. Σπουδαία σε καλλιτεχνική και ιστορική αξία είναι η τρίκλητη βασιλική του Αγίου Αχιλίου. Ο ναός χτίστηκε το 1742 από πενταλοφίτες μαστόρους και ζωγραφίστηκε το 1744 από τους χιοναδίτες ζωγράφους Κωνσταντίνο και Μιχαήλ. Εξαιρετικής ξυλογλυπτικής τέχνης είναι το τέμπλο του ναού, φτιαγμένο από ξυλό καρυδιάς. Οι τοιχογραφίες του γυναικονίτη προκαλούν δέος με τις παραστάσεις της κολάσεως και των αμαρτωλών. Στην είσοδο του ναού, η ομάδα της οικολογικής κίνησης τοποθέτησε πινακίδα όπου αναφέρεται το ιστορικό του ναού. Νοέμβρη στον Πεντάλοφο. Το φθινόπωρο κουβαλάει χρώματα της όχρας, το άλικο, και τα σκορπάει εδώ και εκεί με μαστοριά. Και τότε ξεκινάει το μεγάλο καστανοπάζαρο. Το άρωμα του ψημένου κάστανου που απλώνεται ως πέρα το ρουμάνι, το κρασί που ρέει άφθονο, το κέφι των ανθρώπων, οι ευχές για καλή παραγωγή και έναν καλό χειμώνα, οι περίφημοι βοηώτες οργανοπαίχτες, τα τραγούδια και η γεμάτη δύναμη και νεύρο χωρί των νέων παιδιών κάνουν τον Πεντάλοφο εκείνη την ημέρα να μεταμορφώνεται κυριολεκτικά. Πάνω από τον Πεντάλοφο υψώνει το ανάστημά της η Γκραντίσκα. Για να ανέβει στην κορυφή της ακολουθεί στο πεζοπορικό μονοπάτι που ξεκινά από τη Λόντζια, την κεντρική πλατεία του Πενταλόφου, σε υψόμετρο 1055 μέτρα.
Η απόσταση είναι 3 χιλιόμετρα. Η περιοχή έχει χαρακτηριστεί ως αρχαιολογικός χώρος. Η θέα προς τον Πεντάλοφο, το Βυθό, την τεχνητή λίμνη του Πραμόριτσα, την κορυφή του προφήτη Ηλία Ζουπανίου και την ευρύτερη κοιλάδα του Βοήου είναι ανυπέρβλητη. Βυθισμένο στην αγκαλιά του Καραουλιού, στα ριζά θεόρατων βράχων, ανάμεσα σε φιλοβόλα δάση, απλώνεται ο Βυθός, ο παλιός ντόλος, γεμάτος σοκάκια και πυργόσπιτα. Σήμα κατά τεθέν τα λιθόστρωτα, μια παράδοση που οι βοηώτες αγαπούν και διατηρούν. Το χωριό βρίσκεται ρηγμένο στο βυθό μιας απότομης ραματιάς, κρυμμένο κυριολεκτικά μέσα στη θεριαμένη βλάστηση. Στο βυθό ο επισκέπτης βιώνει έντονα το στοιχείο του μόχθου και της υπομονής του μάστορα, αλλά και την παράδοση και τη φιλοξενία που οι κάτοικοι του έχουν το πιο γευστικό καλωσόρισμα. Για να απολαύσεις τη θέα του βυθού και της περιοχής πρέπει να τα δεις από ψηλά, πάνω από το σταυρό, το Καραούλι. Έχοντας διασχίσει τμήμα του επάνω βυθού, πρώτο σταθμό αποτελεί η τοποθεσία Σταυρός, με εκπληκτική θέα προς το χωριό, την κορυφή του προφήτη Ηλία και την ευρύτερη περιοχή του Βοήου. Μια πολύ ωραία ορειβατική διαδρομή ξεκινά από το βυθό και καταλήγει στον προφήτη Ηλία, την ψηλότερη κορυφή του Βοήου, που φτάνει τα 1808 μέτρα. Γλιστράει, προσέξτε. Όπα! Παιδιά, σου πάρε από πάνω κάτω. Παιδιά, γλιστράει, προσέξτε. Φρουρός της φύσης και του Βοήου, το σκοτωμένο νερό, που μέχρι τώρα θεωρούνταν άγνωστο και απροσπέλαστο. Ακολουθώντας το μονοπάτι που ξεκινάει από το βυθό και ανεβαίνει στο διάσυλο του Καραουλιού, καταβήκαμε το ρέμα που ονομάζεται Σουλίστη. Το νερό που έρχεται από τον Ζουπανιώτικο αηλιά τραβάει την προσοχή με τις εικόνες του και του βοητό του. Σε όλη τη διαδρομή, όσο να φτάσουμε στην καλύβα του Καραγκούνη και το περιβόλι του Γκάσταρη, τα τοπία, τα πέτρινα μονοπάτια και τα νερά που τούτη την εποχή είναι πλούσια, μας κάνουν να ξεχνάμε την κούραση. Από την καλύβα του Παπαζήση μπήκαμε στο δάσος της Τσουποτίστας. Το ρέμα που κατεβαίνει από το σκοτωμένο νερό κουβαλάει χρώματα, εικόνες, βουή και παίζει με τα σκαλωτά βράχια και την κήτη του. Βγαίνοντας από το δάσος, αντικρίσαμε τους δύο τεράστιους καταράχτες του σκοτωμένου νερού. Η θέα τους αφοπλίζει και αποζημιώνει. Οι βράχοι με τα τεράστια ζωνάρια τους και τα αμέτρητα χρώματά τους τεινάζονται απειλητικοί. Ένα πρόσωπο του Βοήου, ασύγκριτα μοναδικό, απερίγραπτο.
έχουν πιο μεγάλα τα βράχια. Άντε πόδα μας πας βρε, σύρνω, άντε στη μακρινίτσα, βρέπε, Ξεκινήσαμε για την Άνω Βάθρα. Ακολουθώντας το μονοπάτι, όπου σε πολλά σημεία σώζεται το λιθόστρωτο, φτάσαμε στη θέση Καυκούλη, όπου και στρίψαμε αριστερά για τον μεγάλο καταράχτη της Άνω Βάθρας. Σκοτωμένο νερό! Απάμψω, μη παμφάει. Περάσαμε το μπαλκονάκι του Αργύρι, το βράχο που ξεκόβεται απότομα πάνω από το βουιακό κάδρο. Ένα φυσικό μπαλκόνι που κόβει την ανάσα με τη θέα του και τους παράξενους βράχους που έχει για background. Σε λίγο βρεθήκαμε στο υπερθέαμα του Βοήου. Η Άνω Βάθρα μας περίμενε τούτη τη φορά με όλη την αρματοσιά της. Ο καταράχτης πέφτει από ύψος 30 μέτρων και σκάει με τρομερή δύναμη. Το τοπίο σε υποβάλλει. Το μονοπάτι σε φέρνει πίσω από το νερό, κάτω από μια γιγάντια πέτρινη στέγη. Ακούς τον αχώ του καταράχτη. Απολαμβάνεις τις κλιμακωτές αποχρώσεις της όχρας, του γκρίζου και του καφέ. Όλα τα γήινα χρώματα, βαλμένα με μαστοριά. Ο τόπος εχμαρωτίζει ιδανικά το χρόνο, εδώ στο σκοτωμένο νερό, που κατρακυλάει εσμιλεύοντας τα βράχια, φτιάχνοντας αργυρές δίνες και παθηγάλα ζωσβηρούς στο φρισμένο του διάβα. Οι ντόπιοι ονόμασαν την περιοχή σκοτωμένο νερό, γιατί είναι τόσο άγρια τα βράχια που το νερό πέφτοντας από τόσο μεγάλο ύψος διαλύεται σε κομμάτια και σκοτώνεται. Τόπος ιερός για τους Βοϊώτες, το μοναστήρι της Αγίας Τριάδας, που βρίσκεται χτισμένο ανάμεσα στον Αυγερινό και τον Βυθό, στη θέση Αλόνια. Η ανοικοδόμησή του άρχισε το 1779 και ολοκληρώθηκε το 1797. Ιδρυτής του ήταν ο ηγούμενος Νεόφυτος.
και πρωτομάστορας ο πενταλοφύτης Γεώργιος Κούστας. Οι αξιόλογες στιχογραφίες του Καθολικού είναι έργο του υπηρώτη ζωγράφου Μιχαήλ Μιχαήλ από τους χιονάδες της Κόνιτσας. Σύμφωνα με την κτητορική του επιγραφή, ιστορήθηκε το 1802. Το πέτρινο πρόσωπο των Γρεβενών το συναντάς στα ονομαστά μαστοροχώρια του Δήμου Κοσμά Ετωλού, στα παραβλάστερα του Βουίου, στην πλαγιά του Παλιόκαστρου και σε υψόμετρο 1000 μέτρα σκαρφαλώνει το δασίλειο, η παλιά Μαέρη, με όλα του τα πετρόσπιτα στραμμένα στην Ανατολή. Από τους πέτρινους θησαυρούς ξεχωρίζουν το σχολείο, η εκκλησία του Αγίου Νικολάου που χτίστηκε το 1858 και τα πυργόσπιτά του. Κάτω από το δασίλειο ανοίγεται η κοιλάδα του Παλιωμάιρο. Τις όχθες του ποταμού δρασκελάει ένα μικρό πέτρινο μονότοξο γεφύρι. Χτίστηκε το Σεπτέμβριο του 1910 από τους πενταλοφύτες μαστόρους Νικόλο Μπαμπαλή και Παύλο Μούρτζο. Το γεφύρι ένωνε το δασίλειο με την Καλονή και το Τρίκορφο. Όμορφο και γραφικό χωριό το Τρίκορφο. Απλώνεται σε υψόμετρο 980 μέτρα και ξεδιπλώνει την ιστορία του, την πέτρινη φορεσιά του και τη φιλοξενία σε κάθε επισκέπτη. Τα πέτρινα σπίτια του, το ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής ομορφιάς σχολείο που χτίστηκε το 1926 και η εκκλησία του Αγίου Νικολάου συμπληρώνουν το παραδοσιακό χρώμα του χωριού. Για να απολαύσεις την Καλονή και το πανόραμα που την περιβάλλει, πρέπει να τη δεις από ψηλά, πάνω από τον προφήτη Ηλία. Από εδώ αντικρίζεις όλο το βουνίσιο κόσμο των μαστοροχωρίων. Στο καφενείο του Αριστίδη, το τσίπουρο είναι σωστά φτιαγμένο. Η μουσική των χάλκινων παίζει χαμηλά. Και τότε οι πρώτες εικόνες της Καλονής αρχίζουν να χρωματίζονται. Λιθόστρωτα σοκάκια με δουλεμένη την πέτρα διακλαδίζονται προς όλες τις κατευθύνσεις του χωριού. Διόροφα και τριόροφα σπίτια, αριστοτεχνικά χτισμένα, σηκώνουν το πέτρινο μπόι τους και σκιάζουν τα παλιά στην ορίμια. Νομίο αρχιτεκτονικής, η τρίκλητη βασιλική του Αγίου Νικολάου με το θαυμάσιο λιθανάγλυφο υπέρθυρο της εισόδου και τον εσωτερικό διάκοσμο του ναού. Ο ναός, σύμφωνα με την επιγραφή του, χτίστηκε τον Ιούνιο του 1864. Από την Καλονή κατάγονταν ο Μαστρογούλας, ο Γεώργιος Μετάκος, ο οποίος το 1884 επισκέβασε το γεφύρι του γειτονικού Δοτσικού. Το κυπαρίσι με τα πέτρινα σπίτια του, τις εκκλησίες και τους ανθρώπους του βρίσκεται σε υψόμετρο 940 μέτρα, τυλιγμένο από απέραντα δάση βελανιδιάς. Μοναδικό εκκλησιαστικό μνημείο του χωριού, η τρίκλητη βασιλική του Αγίου Γεωργίου
που χτίστηκε το 1848. Έργο τέχνης του ναού είναι η ξυλόγλυπτη δίφυλη πόρτα, φορτωμένη με ανθέμια, δράκους και λέοντες. Την είσοδο του ναού στολίζει από το 1922 το πέτρινο εικονοστάσι του γλύπτη Κάλφα Βράγκα, αφιερωμένο στον Άγιο Γεώργιο, και είναι αρματωμένο με λιθανάγλυφες παραστάσεις και ένα ολόσωμο λιοντάρι. Ο Γιώργος Λάζος, ο γνωστός λιθογλύπτης Κάλφας Βράγκας, γεννήθηκε το 1867 στο χωριό Άγιος Κοσμάς, το παλιό Τζιράκι. Ο Βράγκας έζησε και πέθανε φτωχός, όμως με τα έργα του σφράγισε μια ολόκληρη εποχή στα χωριά του Βουείου και των Γρεβενών. Νότια του νομού Καστοριάς, εκεί που το Βόιο συναντά το Γράμμο και το Σμόλικα, βρίσκεται το Εφταχώρι, το παλιό Μπουμπουρτσκό. Είναι χτισμένο σε υψόμετρο 830 μέτρα. Στο Μεσοχώρι δεσπόζει η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, που χτίστηκε το 1914. Εντύπωση προκαλούν το αρχοντικό του Γιαννούλη, το δημοτικό σχολείο, το πέτρινο γεφύρι που βρίσκεται στην πλατεία του χωριού και το γεφύρι του Νάκα, όπου ένωνε το Επταχώρι με τον Πεντάλοφο. Το Επταχώρι έπαιξε σημαντικό ρόλο στην εποποιία της Πίνδου 1940-41, μιας και βρίσκονταν στο κέντρο των επιχειρήσεων. Σε απόσταση 4 χιλιόμετρων από το Επταχώρι, στους πρόποδες του Τάλιαρου, βρίσκεται το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου. Το καθολικό είναι αθωνικού τύπου, δηλαδή σταυροειδής εγγεγραμμένος, και είναι κατάγραφο από αγιογραφίες εξαιρετικής τέχνης, οι οποίες σύμφωνα με την επιγραφή ζωγραφίστηκαν το 1625. Στην επιγραφή δεν αναφέρονται τα ονόματα των ζωγράφων. Πιθανότατα να πρόκειται για αγιογράφους από το λινοτόπι του γράμμου ή να οφείλονται σε επταχωρίτη ζωγράφου. Όρια του μοναστηριού, σε ένα μικρό πλάτωμα, βρίσκεται ο μικρός μονόχωρος ναός των Εισοδίων της Θεοτόκου. Από τις τοιχογραφίες, εντύπωση προκαλεί ο Παντοκράτορας που βρίσκεται στον Τρούλο. Ένα γύρο τα βουνά του Βουείου, του Σμόλικα και του Γράμμου, με τα δάση τους κυκλώνουν το Επταχώρι ασφυκτικά. Τα παγωμένα νερά του Κεφαλόβρυσου στο Πευκόφυτο. Οι αρένες με την αλπική λίμνη Μουτσάλια που βρίσκεται σε υψόμετρο 1800 μέτρα, όπου ζουν 3 είδη τρίτονα και ο σπάνιος λοφεοφόρος. Αποθεώνουν την ομορφιά σε αυτόν το θαυμαστό βουνίσιο κόσμο. Το γεφύρι του Κισουμπλή βρίσκεται πάνω στο Ζουζουλιώτικο ποτάμι και σε απόσταση 2 χιλιόμετρων από τον οικισμό. Η εκκίνηση του πεζοπορικού μονοπατιού ξεκινά από το Μαχαλά Παπαλιά. Μετά από 10 λεπτά πεζοπορίας μπαίνουμε σε πευκόδασος και από μια απότομη ανάβαση φτάνουμε στο τέρμα της κορυφογραμμής που συνδέει γειτονικούς λόφους. Συνεχίζοντας δεξιά από την κορυφογραμμή προσεγγίζουμε την κορυφή των Αμπελώνων σε υψόμετρο 970 μέτρα. Κάτω από το λόφο, στο Ζουζουλιώτικο ρέμα, βρίσκεται το γεφύρι του Κισουπλή. Χτίστηκε τον 18ο αιώνα και για πολλά χρόνια συνέδεε το Επταχώρι με τη Ζούζουλη και τη Φούρκα.
από την πλατεία της Ζούζουλης αρχίζει το πεζοπορικό μονοπάτι που οδηγεί στο πέτρινο γεφύρι. Μετά τη διάσκηση χωραφιών, έχοντας δεξιά μας τον Άγριο Κακαβά και αριστερά μας τον Τάλιαρο, κατηφορίζουμε. Σε λίγο έχουμε την πρώτη οπτική επαφή με το γεφύρι της Ζούζουλης και φτάνουμε στο πιο δύσκολο κομμάτι της διαδρομής. Η κατάβαση του Αφιένα απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή, καθότι το σαθρό έδαφος γλιστράει και η κλίση είναι απότομη. Μετά τη διάσχεση ενός πευκόδασος συναντάμε το Ζουζουλιώτικο ποτάμι, το γεφύρι της Ζούζουλης και το νερόμυλο του Γκαγάνη. Μια παράδοση αναφέρει ότι πριν από πολλά χρόνια σε τούτο το σημείο μια κοπέλα στην προσπάθειά της να περάσει το κατεβασμένο ποτάμι πνίγηκε. Συγκλονισμένος από το τραγικό γεγονός, ο άρχοντας της περιοχής έδωσε το απαραίτητο χρηματικό ποσό για να χτιστεί το γεφύρι. Η αισθητική του απλού και του απέριτου, στην ιστορία, στους μύθους, στην παραδοσιακή αρχιτεκτονική, στα πέτρινα μονοπάτια, στα πανηγύρια, στις γιορτές, στους ανθρώπους εκείνους που δίνουν παραδείγματα ευαισθησίας για ό,τι τους περιβάλλει και ό,τι απειλείται, βρίσκουν στη φύση την πιο υψηλή τους έκφραση.